Βάλε, βάλε. Έλα, Ηλιά. Αυτός είσαι. Θα το βάλουμε και στο YouTube. Και με σπασμένα ποδάρια. Να πάνε να γαμηθούν όλοι. Το ταξίδι τώρα θέλει μισή ώρα. Μην πάρεις καμιά απότομη στροφή και σπάσει και μια βίδα. Μη στεναχωριέσαι. Ξέρω. Άιντε, έλα Γιάννη. Έλα, Γιάννη. Ούπα. Μπες μέσα, βοήθα στις βίδες. Πρέπει να σηκώσουμε το BMW πάνω. Άιντε μεγάλε. Όσα ένα βράδυ. Ηλία, αυτός είσαι. Σήκωσε το BMW πάνω, βάλε τον άλλο να χορέψει. Για μας. Τους τα σπάνε. Όπα. Τέλειο. Τέλειος είσαι, τέλειος. Σιγά να με σου πει καμιά βίδα. Θα έχω κάνει προπόνηση. Όπα. Να ζήσει το LNJ Μόρος. Θα μπει στο YouTube tonight. Έλα ρε, κάτσε κάτω με σπάσει κανένα πόδι. Μετά θα βάλω τον άλλαγο ρε, περίμενε. Όπα, έλα. Δώσ' τα όλα παιδί μου. Έχεις κάνει practice. Αυτό έρχεται μέσα από την καρδιά ρε. Δεν έγινε στα πόδια. Γιάννη, αυτό έχει κάνει practice πολύ. Η Ελλάδα. Το τελείωσες ρε μάκα, σε παραδέχομαι. Χειροκρότημα Γιάννη, έλα. Το πρώτο ζεμπέκικο. Το πρώτο ζεμπέκικο. Πώς σταματάει αυτό? Πάτε το κουμπί. Το πάτησα.